γνώσεως, πνεύμα φόβου Θεού, του επιφανέντος Χριστού. Σήμερον των υδάτων αγιάζεται η φύσις και ρηγείται ο Ιορδάνης και των ιδίων ονομάτων επεχεί το ρεύμα δεσπότη μοναδικόμε. Ως άνθρωπος εν ποταμό ήλθες Χριστέ Βασίλε και βουλικών βάπτισμα λάβεις παιδείς αγαθέ ύπατον του πλοδόμου χείραν δια της αμαρτίας ημώθη λάνθρωπεν. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και γη και άη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δώσει φωνή του βόντος εν τη ερήμον, ετοιμάσατε την οδόν του Κυρίου. Ήλθες Κύριε μορφήν δούλου λάβων, βάπτισμα ετών ομιγνούς αμαρτίαν. Ήλβασαν σε ύδατα και